Πέρασα. Πού? Νομική. Ποιος θα πηγαίνει στο μαγαζί τώρα που θα είσαι στη σχολή? Εγώ δεν μπορώ, ούτε η μαμά. Και ο παπάς θέλει να ξεκουραστεί, το είπε. Θέλουμε να κάνουμε παιδιά και θέλω και πολλά λεφτά. Γιατί δεν πας στο πανεπιστήμιο? Γιατί έτσι γουστάρω. Να φροντίζω εσένα και το μαγαζί της μαλακισμένης της μάνας μας, γιατί είσαι καθυστερημένη. Πας καλά, τρελάθηκες γαμώτο. Θα μ' αγαπάς για πάντα. Σ' αγαπώ για πάντα. Ο Γιάννης μία λύπη, μία λύπη. Ό,τι και αν γίνει. Ό,τι και αν γίνει. Κώστα! Κώστα, πού είναι εγώ? Μαμά, μπορείς να μου δώσεις τα φορολογικά, σε παρακαλώ? Σου πήρα τα χρήματα. Έχω ζήσει μια γελία ζωή. Και δεν ξέρω τι να κάνω για να την αλλάξω. Αυτό είσαι. Ένας άνθρωπος που νομίζει ότι καταλαβαίνει κάτι που δεν καταλαβαίνει. Και τα αφήνει όλα να πηγαίνουν. Να πηγαίνουν και να πηγαίνουν.